το 1866 που έπεσε το Αρκάδι, τότε είχε ξεκινήσει από τα σπακιά ο Ρεσίτ Πασάζ, ο οποίος στο άλογο του είχε σφάξει ένα πατέρα Μάξιμο από τις Μαργαρίτες και είχε πλέξει τα γένια του με την ουρά του αλόγου του και το έφερε μαζί του και το γύριζε τότε στην Πατρέλα, στο παλιαράκι του Αμπέλη, στον Αγαθέ. Εκεί έκανα συνέλευση οι γερακαριανοί προύχοντες για να πάνε, και έχουμε και ειδικό λάβαρο, αν μπορούσε να πάρει τη φωτογραφία από την εκκλησία τη μεγάλη, να πάρει τη φωτογραφία του λαβάρου. Να την πάρεις, να την βάλετε την έχουμε το αρχέτυπο, το οποίο σώθηκε με θαυματουργικό τόπο τότε στη καταστροφή. Λοιπόν, και ήταν έτοιμοι να πάνε στο Αρκάδι, ξεκίνησαν να πάνε στο Αρκάδι, από το μέρο τους γύρισαν πίσω. Και τους λένε ότι τελείως έπεσε το Αρκάδι και γύρισαν από εδώ και πήγαν τότε στον Τράχυλα Νικολή και έβγαινε προς το αμάρι ο Ρεσίτ Πασάζ. Και εκεί εσουρούσαν πέτρες στη δική μας από τον Τράχυλο προς τα κάτω και πήρε την κάτω ρίγα, τη ρίζα την από κάτω, νοτικά του Κέδρους και πήγε προς την Αγία Γαλήνη με Σαράν και δεν ήρθε από εδώ. Ένα παρόμοιο έγινε και στη γερμανική κατοχή στο Γερακάρι. Απάνω στα μπέλια που είπε και ο Σπαλιαράκης ήταν ο Εμμανουήλ Ταταράκης του Μιχαήλ με τον Νακομιανάκη το Μανώλη του Ιωάννου και τον Γεώργιο Ταταράκη του Μιχαήλ. Εκεί τον πιάσανε οι Γερμανοί, τον δέσανε με ένα σκηνή στα σκαρβέλια ενός αλόγου, ημιώνουν να το πω έτσι, και τον τράβηξαν από εκεί και τον πήγανε στην Αψίδα, στο μαντιδάκι του, Ευάγγελο το σπίτι, σκοτωμένο βέβαια. Και εκεί του δώσανε τη χαριστική βολή. Εδώ θέλουμε να μας πείτε τι βγάζει το χωριό, τι παραγωγές έχει, με τι ασχολείται ο κόσμος και ποιο είναι τέλος πάντων το κατακεφαλήν εισόδημα του. Κοίταξε, κατά πρώτον το χωριό μας είναι φρουτοπαραγωγικό χωριό. Το κύριο μας προϊόν είναι το κεράσι, το βύσσινο, μήλα, χλάδια και έχουμε και το ροπέδιο σιγιού στον κάμπο που βγάζει άνυδρα φασόλια και ξερά και χλωρά, τα οποία πατάτες, κρεμμύδια, ντομάτες, άνυδρα, τα πάντα και χωρίς λιπάσματα και χωρίς. Η νεολαία σε αναλόγως άλλα χωριά υπάρχει στο χωριό μας, το οποίο Οι νέοι δηλαδή πώς δραστηριοποιούνται εδώ, με τι και με αυτό που ανοίγεται τώρα εξαιτίας του κυρίου Γενεράλη, του Γιάννη, πιστεύω να ανοιχτούν και άλλες θέσεις εργασίας. Βρήκανε οι νέοι δουλειά στο χωριό μας, οι οποίοι οπωσδήποτε δεν είχαν λόγω της κρίσης. Και παρακαλούμε να τον έχει ο Θεός καλά, γιατί από ό,τι προβλέπετε θα ανοιχτούν και άλλες θέσεις. Πιστεύω να πάει καλά η δουλειά που έχει δημιουργήσει εδώ, είναι τιμή για το χωριό μας. Υποδομές για τους επισκέπτες υπάρχουν κάποιες υποδομές για τους επισκέπτες? Βεβαίως στο χωριό. Πάρα πολλές. Υπάρχουν δωμάτια ενοικιαζόμενα, υπάρχουν ταβέρνες, υπάρχουν καφενεία, υπάρχουν παραδοσιακά καφενεία όπως είναι το εδώ. Είναι μέλος του γυναικείου συνεταιρισμού και μπορεί καλύτερα να σας πει τι ακριβώς παράγουν και πώς τα παράγουν. Έχουμε μια έκθεση ακριβώς απέναντι από το γυροκομείο και έχουμε εκεί τα τοπικά μας προϊόντα, γλυκά, γκινάρες, ό,τι παράγουμε. Και μπορεί ο καθένας από εκεί να πάρει ό,τι θέλει. Και παράγουν βέβαια και κάτι ξεχωριστό που μπορεί να μην παράγεται σε ολόκληρη την Κρήτη, μια ειδική αληφή που είναι για το κάψιμο και για τα εγκάβματα, την οποία μπορεί να την προμηθευτείς από το γυναικείο πάλι συνεταιρισμό, η οποία έχει άριστα αποτελέσματα. Το άλλο που μπορώ να πω είναι ότι το γυροκομείο, επειδή η αγκάλη που θα ανοίξει τώρα, επειδή έχω επισκεφτεί αρκετά
τέτοια ιδρύματα. Δεν υπάρχει πουθενά, όχι στην Ελλάδα, όχι στην Ευρώπη, πουθενά, μα πουθενά δεν έχω δει αυτό το υπέροχο, το ζεστό, το φιλόξενο κτίριο. Καλά, εσύ. Όλα καλά. Πάντα καλά. Τι ψήσαμε σήμερα? Τι ψήσαμε σήμερα? Διάφορα, έτσι. Πάντα διάφορα. Εδώ είναι το Ηρών, το οποίο κάθε 22 Αυγούστου γίνεται το μνημόσυνο για αυτούς τους οποίους εκτέλεσαν οι Γερμανοί το 1944, διότι το χωριό εδώ καταπατήθηκε από τον κατακτητή τον τότε, τον ναζισμό τέλος πάντων και τους Γερμανούς, και μάζεψαν όλα τα γυναικόπαιδα, μάλλον τους άντρες του χωριού, και τους εκτέλεσαν όχι σε αυτό το σημείο, στο ακριβώς από κάτω. Απλώς εδώ γίνεται η κατάθεση στεφάνων κάθε 22 Αυγούστου και η επιμνημόσυνη δέηση. Εδώ είναι μια ιστορική μορφή και ένας πραγματικός γερακαριανός, ο Σταύρος ο Κουτελιδάκης, ο οποίος θυσίασε όλα τα παιδιά και του γαμπρό του σε κάποιους αγώνες, όπως ήταν στη Μικρά Ασία, στην Αλβανία, στη Γερμανοκατοχή, και όπως θα δείτε εδώ που γράφει και το Μάρμαρο, ότι γράφει το ιστορικό «Οι 5 μου γη έπεσαν στους πολέμους Μικράς Ασίας, Αλβανίας, Γερμανοκατοχής και άλλους τόσους νάχα θα τους χαλάιζα για την πατρίδα μου, ζήτω η Ελλάδα». Το είπε, και είναι μια μορφή η οποία χαρακτηρίζει το γερακάρι για την αυτοθυσία και για το θάρρος και για την ανδρεία αυτών που κατοικούν εδώ. Εδώ είναι ο τόπος εκτέλεσης που εκτέλεσαν οι Γερμανοί 54 άντρες και γυναίκες του χωριού από 15 έως 80 ετών, την περίοδο του 1944. Εδώ τους είχαν συγκεντρώσει σε ένα σπίτι εδώ πιο πέρα και τους φέρνανε 3-3 εδώ και τους εκτελούσανε χωρίς λόγο και χωρίς αιτία, προξενώντας μεγάλη θλίψη και στενοχωρία σε όλο το χωριό. Ο κύριος Τζορτζάκης εδώ, ο Ηλίας, είναι ο ιδιοκτήτης του σπιτιού που είχαν εχμαλωτήσει οι Γερμανοί τους ανθρώπους που θέλανε να εκτελέσουν εδώ, και ο μοναδικός που σώθηκε ήταν ο πατέρας του Ηλία. Θα σας πει ο Ηλίας τα υπόλοιπα. Εδώ είναι ο κύριος Ηλίας Τζορτζάκης, το οποίο το σπίτι ήταν που μαζευτήκαν όλοι οι κρατούμενοι από τα χωριά στις 22 Αυγούστου 1944 και τους έφερναν εδώ και τους εκτελούσαν ανά 3-4 άτομα. Ο κύριος Τζορτζάκης θα μας πει περισσότερες λεπτομέρειες. Ναι, την παραμονή της 22 Αυγούστου μαζέψανε στο χωριό όλους τους άντρες, τα παιδιά, τους καταγράφανε και τους βάλανε στο σπίτι που είχε φτιάξει ο πατέρας μου εκεί. Μεταξύ αυτών ήταν και αυτός, ο οποίος ανέβηκε σε μια καπνοδόχο και γλίτωσε. Μετά τους φέρανε εδώ, δεμένους με σύρμα, όπως είπε και ο πρόεδρος του χωριού, και τους εκτελούσανε. Εκτελέσανε 54 άτομα και μετά αρχίσανε και φεύγανε όλοι. Είχαν μαζέψει τα πράγματα στην πλατεία και εκενώχε το χωριό και το κάψαν ολοσχερός. Από εδώ είναι ο Παπαμιχάλης, είναι ο εφημέριος της ενορίας Γερακαρίου και θα σας πει για την ιστορία του χωριού. Ο ναός χτίστηκε μετά το χάλασμα του χωριού, του γύρω στο 55. Εγώ έχω κάνει εδώ στο χωριό 36 χρόνια. Η αγιογράφηση έχει το 87 ξεκίνησανε. Έχουμε μια σημαία η οποία υπάρχει στην πίσω μεριά του ναού, η οποία είναι του 1866, η οποία διεσώθηκε χάρη στο γενεράλη το Γιάννη, το Συφογιάννη, ο οποίος είχε τυλίξει το γιο του, ο οποίος είχε πέσει, και έτσι διεσώθηκε χωρίς να την καταστρέψουν οι Γερμανοί, στη γερμανική κατοχή. Απ' έξω ο χώρος έχει διαμορφωθεί γύρω-γύρω με τη βρύσια που υπάρχει και τα λοιπά. Μένουν ακόμη να γίνουν κάτι άλλα πράγματα, όπως είναι μπροστά υπάρχει ένα βράχος, ο οποίος λέγεται Τσικουρούνα στο Χαράκι, και εκεί λένε ότι σηκώσανε τη σημαία της
σε αυτό το σημείο ακριβώς που φαίνεται αυτός ο βράχος, σηκώσανε τη σημαία της Επαναστάσεως του 1866, το 1866. Και γι' αυτό υπάρχει αυτό που έχουμε σκοπό να το φτιάξουμε, να βάλουμε τη σημαία, αντίγραφο της σημαίας, να είναι μόνιμα σε αυτό το σημείο. Το καμπαναριό το οποίο βλέπουμε φτιάχτηκε από το Εμμανουήλ Τσαταράκη του Νικολάου το 1970 και το ρολόι και το οποίο είναι απάνω στο καμπαναριό το 1989 από το Στυλιανό Εμμανουήλ Κοκονά. Η κυρία Δέσποινα Υπολιδάκη, η οποία διατηρεί καφενείο και ενοικιαζόμενα διαμερίσματα στο χωριό μας στο Γερακάρι, ασχολείται με την παραγωγή και με την παρασκευή ντόπιων παραδοσιακών γλυκών, βύσσινο, κεράσι, βυσσινάδα, μουσταλευριά, και τα διαθέτει στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, γιατί το χωριό το επισκέπτονται πάρα πολλοί τουρίστες, οι οποίοι αγοράζουν τα προϊόντα ή τα παίρνουν στην πατρίδα τους. Για τα υπόλοιπα θα σας ενημερώσει η κυρία Πολυδάκη. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Έχουμε δέντρα τα οποία είναι δικά μας, δεν πάνε πάρα πολύ στο εμπόριο λόγω ποιότητας, επειδή τα θένε στην αγορά πάρα πολύ έτσι προσεγμένα σε τελαράκια, σε πάρα πολύ δύσκολο είναι να δώσει εμπόρευμα άμα δεν είναι πολυτελείας. Και προσπαθούμε εμείς εδώ και τα αξιοποιούμε και τα κάνουμε έτσι υλικό διάφορα, άλλα δωρίζουμε, άλλα παίρνουν τουρίστες. Αγνά προϊόντα, χωρίς συντηρητικά, χωρίς χημικές ουσίες. Φτιάχνουμε διάφορα βυσσινάδα, βύσσινο γλυκό, από τα δέντρα τα δικά μας. Αυτά τα γλυκά που φτιάχνει η αδερφή μου εκεί, εάν κρατηθούν στο βάζο 2-3 χρόνια, δεν χαλάει κανένα. Δηλαδή είναι χωρίς συντηρητικά, είναι κάτι οικολογικό πραγματικά. Τα φυσικά οικολογικά γλυκά είναι αυτά. Αυτό λέγεται χασιλαμάς. Είναι το αιώτερο κεράσι για τατάρισμα. Είναι άλλες ποιότητες, μαράσια, ραπάτια. Πολύ ωραίο. Γεια στα χέρια σας. Ναι, ελάτε να το ζήσετε. Με την καρδιά μας σας το προσφέρουμε και να είστε καλά. Ευχαριστώ. Τα άγρια πουλιά τα ημερεύω, όλο για σένα τους μιλώ και τα μαγεύω. Τα άγρια πουλιά τα ημερεύω, με τα σπασμένα μου φτερά τα συντροφεύω. Όμως τι κρίμα που δεν μάγεψα και σένα, τι κρίμα που δεν άγγιξα τη στρέλα σου τα γρήμη, και γίνει η αγάπη, ένα συντρίμι, σημάδι που χαράχτηκε στην πιο βαθιά μου μνήμη. Άγρια πουλιά ρωτούν τη νύχτα, με ποιο τραγούδι να ξορκίζεται η πίκρα. Τα άγρια πουλιά στο πέταγμά τους αναστενάζουν μέσα από το κελαϊδισμά τους. Όμως τι κρίμα που δεν μάγεψα και σένα, τι κρίμα που δεν άγγιξα τη στρέλα σου τα γρήμη, και γίνει η αγάπη, ένα συντρίμι, σημάδι που χαράχτηκε στην πιο βαθιά μου μνήμη.
μάγεψα και σένα, τι κρίμα που δεν άγγιξα της τρέλας σου τα γρήμη, και έγινε η αγάπη ένα συντρίμι, σημάδι που χαράχτηκε στην πιο βαθιά μου